Δεν μπορεί δηλαδή όλοι οι φίλοι σου να βρίσκουν κόμενες και εσύ να μην βρίσκεις. Πες το μου τουλάχιστον. Ποιο πράγμα? Ότι είσαι γκέι. Δεν είσαι χαρούμενη Πολύ. που οι φίλοι μου έχουν κοπέλες? Πολύ. Ωραία. Αλλά είμαι δεστικισμένη που δεν έχεις εσύ. Μαϊκή, να σου πω κάτι όμως. Δηλαδή κάπου πρέπει πλέον αυτό να έχει σταματήσει. Δηλαδή πας δηλαδή 35 χρονών ρε Μάκη. Νομίζεις ότι είναι επιλογή μου? Άκου να σου πω Μάκη. Ότι έρχονται και τους λέω δεν θέλω. Δεν μπορεί δηλαδή όλοι οι φίλοι σου να βρίσκουν κόμενες και εσύ να μην βρίσκεις. Μια χαρά παιδί είσαι, δηλαδή δεν το καταλαβαίνω αυτό. Κάτι πρέπει να συμβαίνει. Πες το μου τουλάχιστον. Ποιο πράγμα? Ότι είσαι γκέι. Δεν είμαι γκέι. Συγχύστηκες, Ναι ρε Μάκη τώρα δηλαδή. Ο Θανάσης έχει γκόμενα. Ο Νάσος έχει Ο γκόμενα. Νάσος έχει γκόμενα. Ο Άγγελος έχει γκόμενο. έχει γκόμενα. Ο Πάντσο έχει γκόμενο. Ναι, μόνο εσύ και ο Κουπάκης είστε. Και ο Πιτούλης. Και ο Πιτούλης, τι τρεις. Ο Χάρης έχει γκόμενο. Ναι ρε γαμώτο. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Δηλαδή, εσύ τι έχεις δηλαδή, σε τι υστερείς, πες μου, σε τι. Δεν ξέρω. Και εγώ προβληματίζομαι. Ξέρω, εγώ πιστεύω ότι είσαι πολύ... Πώς να το πω τώρα, να μην φανεί... Μαλάκας. Ναι.